να πούμε όλοι ότι ενώ έτσι προσπαθούμε να είναι φυσιολογικό όλο αυτό που κάνουμε, ότι αυτό που έχετε επιλέξει να κάνετε δεν είναι καθόλου φυσιολογικό πράγμα. Ναι. Δεν είναι, ναι, όχι. Ναι. Ξεκινήσουμε από αυτό. Ναι. Και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό, για αυτήν την έλλειψη φυσιολογικού στο Cat Café. Μπράβο σας. Ο Δημήτρης είναι το μυαλό, εγώ είμαι το συναίσθημα. Οπότε αυτά τα δύο ενώθηκαν και φτιάξανε μία οικογένεια που έτσι το θεωρούμε, είναι το σπίτι μας. Δεν θεωρούμε σπίτι μας το σπίτι μας που μένουμε, θεωρούμε το σπίτι μας το Cat Café, ξεκάθαρα. Δημήτρη, πώς προέκυψε λοιπόν η ιδέα? Πώς προέκυψε, ναι. Είναι λίγο περίεργο όλο αυτό, γιατί εγώ δεν είχα ποτέ σχέση με ζώα. Okay. Ήμουν πολύ ουδέτερος. Γνώρισα από την Ναταλία και ήταν η ώρα να συγκατοικήσουμε. Και μου έφερε και τη γάτα μου μαζί. Λέω, ποια γάτα? Τι γάτα? Την έφερε. Στην αρχή με τη γάτα είχαμε κάποια θέματα επικοινωνίας και συγκατοίκησης. Τους την ενέδρες. Ναι. Όχι απλά θέματα επικοινωνίας. Ενέδρες και επίθεση μου έκανε. Έκανε επίθεση. Μισό λεπτάκι. Οποιοςδήποτε όμως έχει συναστραφεί γάτα, θα κάνει σε αυτό το σημείο μια βασική ερώτηση. Ναι. Έβγαζε νύχια ή όχι? Ναι, κανονικά νύχια. Αυτό είναι πρόβλημα. Ήταν πρόβλημα. Αυτό είναι πρόβλημα. Βέβαια, κάπου στο εξάμηνο τα βρήκαμε με τη γάτα και κάπου στο χρόνο πήραμε για δεύτερη γάτα. Και εκεί ακριβώς ήταν που μου λέει η Ναταλία, ρε εσύ, όταν είχα πάει ένα ταξίδι στο εξωτερικό, είχα δει ένα Cat Café. Εκεί είπα, τι είναι αυτό, τι Cat Café, τι καφέ με γάτες. Οπότε μου είπε λίγο την ιστορία της πώς το βίωσε αυτή όταν είχε πάει το ταξίδι στο εξωτερικό. Στην πορεία, το ψάχαμε λίγο στο ίντερνετ, βλέπαμε τι γίνεται. Κάναμε και εμείς επίσκεψη σε άλλα Cat Café στην Ευρώπη. Είδαμε λίγο πώς δουλεύει και λέμε Ελλάδα λίγο να το ξεκινήσουμε για πλάκα, ας πούμε. Σαν πλάκα ξεκίνησε όλο. Σαν πλάκα εννοεί, όχι ακριβώς με τον τρόπο που μπορεί κάποιος να νομίζει ότι... Σαν πλάκα ανακοινώσαμε, χωρίς όμως να το βάλουμε μπρος όντως, ότι ανοίγει Cat Café στο TikTok με μία φωτογραφία, ούτε καν βίντεο. Λοιπόν, μέσα σε μία μέρα βρεθήκαμε με πάνω από 90.000 προβολές, με πάνω από πόσα, 100, πάρα πολλά likes, άπειρα. Και του λέω, Δημήτρη, όντως υπάρχει εκεί έξω κόσμος σαν εμάς, θεόμουρλος τελείως με τις γάτες. Οπότε γίνεται αυτός ο χαμός online. Λέμε, ωραία, κάνουμε ένα Cat Café. Τι χρειαζόμαστε? Χρήματα. Δεν είχαμε χρήματα για να κάνουμε ένα καφέ. Τίποτα δεν είχαμε. Οπότε λέμε ότι έχουμε στην άκρη οικονομίες ένα μικρό ποσό. Τι να κάνουμε? Και τώρα πώς σκεφτόμαστε crowdfunding. Κάναμε ένα βίντεο στην αυλία, ας πούμε, και λέγαμε, παιδιά, είμαστε αυτοί, κάνουμε αυτό και θέλουμε να ξεκινήσουμε το Cat Café, ας πούμε, στην Αθήνα. Σε ένα μήνα μαζέψαμε 16.000 ευρώ. Οπότε λέμε, ξέρεις τι, ότι έχει νόημα να ξεκινήσουμε κάτι. Εντυπωσιακό βέβαια είναι ότι μας έβαλαν και πολύ ξένοι χρήματα. Κόσμος από την Ιαπωνία, από την Ασία, Αμερική, που δεν ξέρει καν που είναι η Ελλάδα, αλλά θέλει να ανοίξει ένα Cat Café. Γιατί πιστεύει στο σκοπό. Ήταν πάρα πολύ βασικό βέβαια να πούμε ότι πολλοί κόσμος δεν ξέρει πώς μπορεί να λειτουργεί ένα Cat Café στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό δεν υπάρχουν αδέσποτα ζώα, οπότε όλα τα ζωάκια που βρίσκονται στα Cat Café και τα Dog Café και όλα αυτά είναι οικόσιτα. Και είναι όλα ρατσάτα. Εμείς εξ αρχής είχαμε πει ότι αν θα το κάναμε αυτό, θα το κάναμε οπωσδήποτε με ζωάκια τα οποία χρειάζονται μια δεύτερη ευκαιρία και βρίσκονται στον δρόμο. Αλλά αυτό δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε με γάτες που βρίσκουμε εμείς στον δρόμο, για παράδειγμα. Οπότε σκεφτήκαμε ότι θα πρέπει να το κάνουμε με μια πολύ δυνατή φιλοζωική, πολύ οργανωμένη, η οποία θα μας βοηθήσει και εμείς θα τη βοηθήσουμε να αποσυμφορήσει το καταφύγιο. Οπότε αυτό πιστεύω ότι ενδυνάμωσε ακόμη περισσότερο το σκοπό. Ωραία. Και μετά έπρεπε να αρχίσετε να φτιάχνετε ένα πραγματικό Cat Café. Ναι. Σε αυτό το κομμάτι μένω έγκυος. Ωραία. Βοηθάει αυτό, ίσως. Και έχουμε μείνει και οι δύο χωρίς δουλειά. Κοπιάσαμε με φίλους, με αγαπημένα άτομα τα οποία μας βοήθησαν μέσα στον χώρο. Μόνοι μας το πάντα, κατασκευές, βαψίματα, τοιχοποιίες κτλ. Και φτιάξαμε πραγματικά ένα χώρο, ο οποίος δεν μοιάζει με μαγαζί. Μοιάζει με σπίτι. Όλη αυτή η πορεία ακούγεται φανταστική και μαγική και νομίζω ότι πρέπει να σας έχει χαρίσει και μοναδικά συναισθήματα. Υπήρχαν
στιγμές δύσκολες? Υπήρχαν στιγμές που είπατε γιατί το κάνουμε αυτό? Υπάρχουν βέβαια στιγμές δύσκολες που ξέρεις, επειδή δεν σημαίνει ότι όλος ο κόσμος το βλέπει θετικά. Προφανώς έχει και αρνητικό κόσμο που δεν έχει καμία σχέση, το πολεμάει, μας πολεμάει. Είναι μπεναλάκιδες. Ναι, μεν, αλλά ότι εσύ βοηθάς, αλλά άλλοι άνθρωποι πεινάνε. Γιατί δεν βοηθάς σαν τους ανθρώπους και βοηθάς τις γάτες? Που λες, δεν μπορώ να σώσω όλο τον κόσμο, ούτε όλες τις γάτες, ούτε όλους τους ανθρώπους. Έχουμε επιλέξει ένα συγκεκριμένο δρόμο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν αγαπάμε τους ανθρώπους. Στιγμές που να ξεχωρίζουν μέσα σε όλη αυτή την φανταστική διαδρομή σας? Έχεις τώρα το να είσαι σε ένα καφέ με γάτες, κάθε μέρα κάτι γίνεται. Δηλαδή δεν είναι ότι σε ένα καφέ κάθομαι με τον καφέ μου και ξέρεις, δεν γίνεται τίποτα. Πάντα κάτι κινείται, πάντα κάτι τρέχει, παίζει, σε ανεβαίνει πάνω σου. Έχει κίνηση, έχει κίνηση όλο αυτό. Βέβαια, εντάξει, η αγαπημένη μου ιστορία είναι μια υιοθεσία που έγινε, όπου ήρθε ένας πατέρας με 2 κόρες, ήθελαν να υιοθετήσουν οι κόρες γατούλα. Ο πατέρας δεν είχε κάποιον φίλο, κάποιο γνωστό που να έχει γάτα να ξέρει τι θα πει να υιοθετήσω μια γάτα, γιατί είναι μια ευθύνη. Οπότε ήρθε στο καφέ, έφερε τα κορίτσια του 1-2 φορές και τελικά υιοθέτησαν γάτα. Αυτός είναι και ο σκοπός του καφέ μας. Δηλαδή από το 0 να έρθει σε εμάς, να μάθεις πληροφορίες, να δεις λίγο αλληλεπιδράσεις και τελικά να υιοθετήσεις. Να ζήσεις τις γάτες. Ναι. Νομίζω αυτό ήταν το. Πώς το λένε, ρε παιδί μου, ξέρεις, ο σκοπός μας εκπληρώθηκε εκεί μπροστά, ας πούμε, ξέρεις. Τι σημαίνει λοιπόν μέσα από όσα ζήσατε με το Cat Café ανήκεις εδώ για σας? Όταν όλα σου λένε σε αυτή τη ζωή, οι άλλοι σου λένε τι να κάνεις και σου λένε είσαι τρελός, τι πας να κάνεις, τι ιδέα είναι αυτή, πολύ περίεργο. Εσύ δεν τους ακούς, κοιτάς αυτό που θέλεις, κάνεις αυτό που νιώθεις, εκεί που ανήκεις, αυτό. Αυτό είναι για μένα όλο αυτό το νόημα. Δίνει νόημα στη ζωή μας αυτό. Να εκπληρώνουμε τα όνειρά μας. Cheers to that, θα πω, παιδιά. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα σου κάνετε. Ευχαριστούμε τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την όμορφη κουβέντα. Είναι κάποιος που βρίζει σταθερά από πριν. Όχι σε μένα, εγώ από εδώ είμαι. Συγγνώμη. Cat Café λήψη δεύτερη. Δεν μπορεί Εγώ μπορώ να πιω πύρα. Ενδιαφέρον. Στην υγεία σας. Πολύ ζέστη. Έλα. Cat Café λήψη 4 νομίζω. Σταματάω τώρα. Ναι, μωρέ. Και συνεχίζει το τροπάρι το δικό του.